Μετακομίζω σήμερα για το παράδεισο. Καινούρια διευθυντή μου είσαι εσύ. Εσύ που με μαθες αλήθεια να ζω. Μετακομίζω, κάνω μια καινούρια αρχή. Αλλά το διευθυντή, αλλά το σπίτι. Μετακομίζω στη Θεσσαλονίκη. Μετακομίζετε, όπου κι αν πάτε, μεταφορική Παπασπύρος. Αναλαμβάνει τα πάντα σε ό,τι έχει να κάνει με τη μεταφορά και τη μετακόμισή σας, για να είναι τα πράγματά σας στα ασφαλέστερα χέρια. Μεταφορές μετακομίσεις Παπασπύρος, με σύγχρονο εξοπλισμό και πολύ έμπειρο προσωπικό. Για την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση, μεταφορές μετακομίσεις Παπασπύρος. Και φυσικά με εγγύηση τις χαμηλότερες τιμές της αγοράς. Με έδρα όλη την Ήπειρο, ταξιδεύουμε για σας σε όλη την Ελλάδα. Ταχύ εξυπηρέτηση την ώρα και τη μέρα που θέλετε. Μεταφορές μετακομίσεις Παπασπύρος. Τηλέφωνο επικοινωνίας 69-329-66332. Μεταφορές μετακομίσεις Παπασπύρος. Η σωστή επιλογή για τη μεταφορά και τη μετακόμισή σας. Γιατί κάθε νέο ξεκίνημα απαιτεί τα καλύτερα.